Ήταν 3 άντρες. Ο Βαγγέλης, ο Άρης και ο Τζίμι. Και συζητούσαν πως κάνουν τη γυναίκα τους να τους πει αν τους απάτησε. Λέει ο Βαγγέλης: εγώ πηγαίνω σπίτι το βράδυ μετά τη δουλειά, ξαπλώνω στο καναπέ, ανοίγω την τηλεόραση και τη ρωτάω: γυναίκα, σήμερα μ' απάτησες? Ποιος? Έχω άντρα μου, θα έκανα ποτέ εγώ τέτοιο πράγμα? Τσαντίζομαι, σηκώνομαι, τη βάζω κάτω, την πλακώνω στις μπουνιές, στο τέλος δεν αντέχει και μου λέει: σ' απάτησα με τον Στέλιο. Λέει ο Τζίμι: κι εγώ τα ίδια ακριβώς κάνω. Την πλακώνω στις μπουνιές και στο τέλος λέει: σ' απάτησα με τον Μάριο. Λέει και ο Άρης: εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πηγαίνω σπίτι, ξεντίνομαι, βάζω τις φόρμες, ανάβω το τσιγαράκι μου, βγαίνω στο μπαλκόνι, βλέπω τη γειτόνισσα να απλώνει τα ρούχα και της φωνάζω: Μαρία, είσαι πουτάνα! Και αρχίζει αυτή μετά: εγώ είμαι πουτάνα ή η γυναίκα σου που πηγαίνει με τον Κώστα, τον Μίτσο και τον Τάκη? Χα!